Δεν μπορώ. Ξέρεις τι μηχανάκια έχω. Αν κάποιος ξέρει ακριβώς πώς τα μηχανάκια έχω, θα κερδίσει το επόμενο τον εμένα που ξέρει ακριβώς τι έχω. Εσύ με την άλλη. Απλά θα γύρω και βλέπεις τι Περίμενε, λίγο το μουσική να ακούγεται ο άσπρος. Το όνομά σου, περίμενε, το όνομά σου. Ο Παναγιώτης, για μες. 2 εξάρες σωστά. 1 εξέντηση. Αυτά πίσω είναι μωρά. Όχι, αφαίρεσε 400. Όλα αφαίρεσε. Ωραία. Ναι. Volkswagen. Και την κουλούρα του Κωνσταντίνου. Έχεις κερδίσει. Τι να σου δώσουμε από εδώ, τι είναι αυτά, αναψυχικά. Τι θέλεις από αυτά, εδώ έχει κάτι σουμιά για να μάθεις, έχεις αμάσει. Έχεις ή δεν έχεις, τι μηχανάκι. Ένα. Καβασάκι. Ωραία, θέλεις πανί ή θέλεις κάτι να το λούσεις. Πανί, ωραία. Θα σου δώσω το μετά, δεν είναι μπάνια. Πηγαίνεις και για μπάνιο με αυτό. Λοιπόν, αν το φτάσω εκεί, όποιος το πάρει το δίνει στο παλικάρι, εντάξει. Καλυφθείτε. Να είσαι σίγουρος. Πήγε πίσω φάλτσα. Την έφαγε κεφάλι, πάει το Πήγες κανείς ορός. Με γεια, λοιπόν. Ένα χειροκρότημα για τη φιλενάδα που το πιάσε και το έδωσε. Δεν κάνουμε όμως. Έλα. Λοιπόν, πρώτη συμμετοχή λοιπόν στην πασαρέλα μας. Πάμε για τα Ένα καλυστία. δευτερόλεπτο να ολοκληρώσω. Τα 6 αυτά μηχανάκια που είπε σωστά ο φίλος Παναγιώτης θα μπουν σε μια πίστα, θα καλυφθούν αφού κάνουν έναν μεγάλο γύρο στην πίστα που θα τα πάω στα μέγαρα. Αφού κάνουν έναν μεγάλο γύρο θα καλυφθούν όλα με ένα πέπλο και όποιο τυχαία κληρωθεί, Παναγιώτη ακούς, για σένα τα λέω. Πάμε. Όποιο τυχαία κληρωθεί και μείνει τελευταίο, αυτό θα κληρώσω και στον κόσμο. Οπότε μπορεί να είναι από τη γουρούνα του Κωνσταντίνου μέχρι το εξάρτο M, το μαύρο. Ποιος τυχερός θα πάρει την γουρούνα. Αυτό δεν το έχω πει, δεν θα ανέβει κάπου, ιδανικά δεν θα ήθελα. Και θα ανέβει σε λίγες μέρες στο Instagram. Οπότε, καλή επιτυχία σε όλους, γιατί κάποιος από εσάς, σε λίγο καιρό, πολύ πιθανόν από εδώ, να οδηγάει το μηχανάκι μου για πάντα. Πάμε να δούμε το χειροκρότημα για τον Άλεξ, να τον ευχαριστήσουμε για την